πάντα ακριβώς μπορώ να εκφράσω, μια και είμαι στο Sky, είναι ότι ο Παναθηναϊκός θα πάρει φέτος το πρωτάθλημα. Καμία αυτό μου άρεσε που είπατε. Κούπα φέτος. Τι να πω, τέλος. Πρωταθλητής από τώρα. Θέλω να δώσω χαρτίες στο φίλο μου τον Γιάννου Αλαφούζο. Τι ομάδα είναι αυτή, τέτοια ομάδα μας έχει φτιάξει φέτος. Πρωτάθλημα και κύπελο, Παναθηναϊκέ. Ο Παναθηναϊκός φέτος πάει για πρωτάθλημα. Είμαι Ολυμπιακός προσωπικά. Από πότε είναι αυτή η εφημερίδα? Ο Ολυμπιακός πήρε 3 πρωταθλήματα, αν δεν κάνω λάθος, με 26, 19 και 18 βαθμούς διαφορά από το δεύτερο τα τελευταία 3 χρόνια. Κολόγαυροι, μην προσπαθείτε άδικα! Το πρωτάθλημα τελείωσε! Είμαι Ολυμπιακός προσωπικά. Καταθέστε την κούπα! Ελάτε να το πάρετε! Να το πάρετε! Ελάτε να το πάρετε! Χαίρετε κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε το πρόγραμμά μας. Αχ, λαχτάρισα. Και το διακόπτουμε με αφορμή την τελευταία φάση του ντέρμπι. Άκουσα καλά ή μη γελάσανε τα αυτιά μου? Με αφορμή την τελευταία φάση του ντέρμπι και το πέναλτι με το οποίο εκλάπη η νίκη από τον Ολυμπιακό. Τα ύστερα του κόσμου! Ήταν ανατροπή στο 90! Μετά την παρέμβαση του Άβυλα, Ιωαννίδης πεσμένος στο έδαφος. Τι έμεταξε τη μεγάλη περιοχή! Ρε, θα μας τρελάνεις! Εδώ ξανά η φάση. Του βάζει τάκλινο ο Μανολάς, πετάει και το σκαρτάδος, διασχίζει 3 μέτρα στον αέρα και σκάει μέσα στην περιοχή. Πουλί ήτανε! Και μένει το παιδί πεδαμένο στη λάσπη. Το ελληνικό ποδόσφαιρο διοικείται από ένα φασιστικό παρακράτος που διέπεται από παρανομία και οργανωμένο έγκλημα. Μόνο Ολυμπιακός, να κερδάει Ολυμπιακός, τίποτα άλλο και το μεγάλο. Όλοι οι άλλοι να πάνε. Ρε, ο διαιτητής τα έχει αρπάξει. Με ένα στημένο διαιτητή. Και ζει ακόμα! Από μια στημένη ομοσπονδία. Ήρθαν οι αγροκαλλιεργητές από τη Λακωνία να μας δουν τι είναι πέναλτι. Στο σημερινό μάτς είναι μια σφαγή που δεν έχει προηγούμενο. Ήτανε πέναλτι, κύριε Πάνο? Ο ορισμός του πέναλτι, κυρία μου. Εμείς είναι αδιανόητο να κάνουμε παρακολουθήσεις. Τελείωσε. Εμείς είναι αδιανόητο να κάνουμε παρακολουθήσεις. Των πρακτόρων η σχολή είναι κρίσιμη πολύ. Το δημοσίευμα της εφημερίδας Documento για παρακολουθήσεις υπουργών, δημοσιογράφων και άλλων παραγόντων του δημοσίου βίου. Κι καλοί τις μάθητε δεν ξεκουράζονται ποτέ. Ουδέποτε ισχυρίστηκα και η κυβέρνηση ενισχύθηκε ότι δεν υπάρχει παρακολούθηση και κέντρο το οποίο χειρίζεται το λογισμικό Predator. Εδώ σφυρί από κολόνα του ΟΤΕ, καλό δρεπάνι με λαμβάνεις. Μιλώ με τους υπουργούς μου, μιλώ από το τριψήφιο. Εδώ σφυρί από κολόνα του ΟΤΕ, καλό δρεπάνι με λαμβάνεις. Εδώ δρεπάνι, σ' ακούω σφυρί, λέγε τι κάνεις. Κλείνω το τηλέφωνο όταν μιλάω με τον υπουργό και ταυτόχρονα μπαίνω σε έναν υπολογιστή και εγώ παρακολουθώ με κάποιο τρόπο τις συνομιλίες των υπουργών μου, των συζύγων του. Είμαι ένας εσκρός, εσκρός υποκλοπίας, ο πρώτος και καλύτερος όλης της παρέας. Έχω και πομπούς, κορδιούς ακουστικά και πάντα καταγράφω όλα τα μυστικά. Ο πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης μας παρακολουθούσε όλους, εμένα, το Χαριζδάκη, τη σύζυγό μου την Ευγενία. Έλα, Ευγενία, πήγες στο σούπερ μάρκετ. Ποιο σούπερ μάρκετ, καλέ? Όλα είναι πανάκριβα. Τώρα με το καλάθι του νοικοκυριού έγινα φθηνά. Από τις μπακατέλες του καλαθιού να ψωνίζεις εσύ. Εγώ δεν βάζω τον κατημά στο ψυγείο. Δεν φταίω εγώ. Ο Μητσοτάκης φταίει. Αυτός έφτιαξε τη λίστα. Πως το Μητσοτάκης φταίει, Αδωνάκο, ε? Μουσίτσα. Είπες κάτι, Ευγενία? Δεν μίλησα. Κάποιος μπήκε στη γραμμή μου. Φαίνεται μας ακούει ο προκλοπέας περιοχής. Την κυρία Μαρίνα Πατούλη. Ας ρίξω μια ματιά να δω τι κάνει η Μαρίνα. Πάλι Μύκονο είναι. Άρε Μαρινάκι, πόσο σε ζηλεύω. Τι λέει στο τηλέφωνο η Ευγενία, η Μαρίνα και η Πόπη. Η Πόπη είναι η σύζυγος του Καλατζή, η αξιότιμη του Κωνσταντίνου Χατζηδάκη. Για να δω τι κάνει η Πόπη. Έχω και φωνή, έχω και κορμάρα. Δεν είχε άλλη δουλειά ο κύριος Μητσοτάκης. Όλη την ημέρα δεν κάθεται να κάνει τίποτα άλλο. Παρακούει τι λέει στο τηλέφωνο η Ευγενία, η Μαρίνα και η Πόπη. Μένε Πόπη, σαν τη γιαγιά μου την Καλλιόπη. Κουκου. Τσα. Άχ, να με λέγανε Τσιγκέλη. Μου πηγαίνει πιο πολύ αυτό το λάμδα με το λί. Παρακούει τι λέει στο τηλέφωνο η Ευγενία, η Μαρίνα και η Πόπη. Θα γίνει χαμός, μεγάλος χαμός, θα κλάψουν μανούλες απόψε. Θα γίνει χαμός, μεγάλος χαμός. Προσωπική ευθύνη του προσωπικού, του Πρωθυπουργού, σε παρακολούθηση στελεχών της κυβέρνησης του.
Εσύ είσαι σίγουρος για αυτούς που έχεις δίπλα σου. Όχι των πολιτικών του αντιπάλων. Της κυβέρνησης του δεν νοείται σε μια δημοκρατία. Νέες, ολοκένουργες οικογενειακές ιστορίες. Ένας υπουργός έχει στείλει άνθρωπο να πάει στη Λάρισα για να πάρει ένα πακέτο. Στις Λάρισες στο ποτάμι, στις Λάρισες στο ποτάμι, στις Λάρισες στο ποτάμι που το λένε ποιμιό. Προφανώς δεν ήταν της έγκρισης αυτού που παρακολουθούσε. Και πάει ενδένει από το Μέγαρο Μαξίμου με τηλεφώνημα κάποιος και του λέει αυτό που πάει να κάνεις τώρα, σταμάτα το. Ο καημός μου είναι μεγάλος, το ποτάμι είναι ρηχό. Αν τυχόν και δεν με πνίξει, μόναχα που θα βραχώ. Ένας υπουργός της κυβέρνησης. Ναι. Έστελνε έναν συνεργάτη του στη Λάρισα. Να παραλάβει ένα πακέτο. Για να παραλάβει ένα πακέτο. Πάνα πακέτο, ένα πακέτο, ένα πακέτο. Εν αγνία του Μαξίμου. Αγνώστου περιεχομένου. Γνωστού περιεχομένου, δηλαδή από τα συμφραζόμενα. Τα ευρώ, ρε, τα ευρώ του ελληνικού λαού. Το έχεις ακούσει, το έχεις διαβάσει, αποδεικνύεται. Το έχεις δει. Φυσικά. Με τα μάτια σου. Εκτός ότι το έχω δει, μου έχουν περιγράψει και οι άνθρωποι που διαβίβασαν μερικά μηνύματα άλλου τύπου σε αυτόν που τα διαβίβασαν. Εμείς είναι αδιανόητο να κάνουμε παρακολουθήσεις. Τελείωσε. Τελείωσε. Βλέξαν οι γραμμές μας. Βλέξαν οι γραμμές. Εμείς από την πρώτη στιγμή δεχτήκαμε ότι υπάρχει πρόβλημα παράνομων λογιστικών στη χώρα. Και καλούμαστε αυτό το κουβάρι. Γίνονται από ποιον. Να το... Δεν το γνωρίζω. Έχετε αναρωτηθεί ποιος κυβερνάει αυτόν τον τόπο. Γιουβάρι. Γίνονται από ποιον. Να το... Δεν το γνωρίζω. Ποιος κυβερνάει την Ελλάδα. Είναι η κυβέρνηση των καλύτερων, των πιο ικανών. Αλλά αυτοί είστε. Ο Μητσοτάξης είναι ένας αξιοπρεπής άνθρωπος. Τάξης και ηθική. Όσο το γνωρίζουμε από κοντά, γελάμε με αυτά που του καταλογίζουν. Γελάσαμε, βρε παιδιά. Ο τελευταίος άνθρωπος του πλανήτη που θα ασχολείται με τέτοιες κατηνιές θα ήταν ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Δεν τον μεγάλωσα εγώ με στερήσεις και θυσίες, ξοδεύοντας μια περιουσία σε κουβερνάντες. Θα ασχολείται με τέτοιες κατηνιές θα ήταν ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Όλα θέλω να τα ξέρω, όλα. Όχι, επειδή είμαι κουτσομπόλα. Δεν το κάνω από κακό. Θέλω να έχω υλικό. Κι ας μου τρώει περιέργεια τη όλα. Τα κινητά τηλέφωνα, τα smartphone, ναι. Να ξέρει ο κόσμος, μπορούν να παρακολουθηθούν όλα. Mm-hmm. Τελεία. Όλα, λες τι τυχή έχουν κόλλα. Λέτε είναι ευθύνη του Μητσοτάκη. Είναι της πολιτείας. Ο Μητσοτάκης εφήβερε. Όχι, δεν είπα για το Μητσοτάκη, είναι της πολιτείας. Η πολιτεία δεν πρέπει να κινήσει διαδικασίες. Άκουσα καλά, ή μη γελάσανε τα αυτιά μου. Η πολιτεία δεν πρέπει να κινήσει διαδικασίες. Εγώ σήμερα μπορώ να του υποσχεθώ ότι θα έχουμε στην Ελλάδα δωρεάν ασύρματο Wi-Fi ίντερνετ σε όλη την Ελλάδα σε ένα χρόνο. Η πολιτεία δεν πρέπει να κινήσει διαδικασίες. Τώρα φταίω εγώ να πω πού τα βρήκατε αυτά τα φιντάνια. Τι άλλο θα δει αυτή η χώρα να ρωτιέμαι. Κάγκελα, κάγκελα, κάγκελα παντού. Και τα μυαλά στα κάγκελα του αόρατου εχθρού. Εάν έχουν φτάσει στο σημείο να παρακολουθούνται με το Predator στενοί συνεργάτες του Πρωθυπουργού. Φτάνει να βρεθεί, φτάνει να βρεθεί το θύμα. Κατά την λογική του κυρίου Σπίρτζη, παρακολουθείται ο ίδιος ο Πρωθυπουργός. Θα τρελαθώ, θα πηδηθώ από το παράθυρο. Εκεί μέσα από ό,τι ακούω και μαθαίνω, υπάρχουν και άλλα 2-3 ονόματα πάρα πολύ στενών συνεργατών του κυρίου Μητσοτάκη. Μάλιστα. Φτάνει να βρεθεί. Και επαναφέρω το ερώτημά μου. Επί Νέας Δημοκρατίας, τελικά, το θύμα ήταν η Νέα Δημοκρατία, των παρακολουθήσεων ήταν η Νέα Δημοκρατία. Είναι το θύμα. Νέα Δημοκρατία. Δικαιούμαστε να λέμε ότι όποιος παρακολουθούσε αυτούς τους ανθρώπους το έκανε για να παρακολουθεί ενδεχομένως και τον ίδιο τον Πρωθυπουργό. Είναι το θύμα. Εδώ και 7 χρόνια στοχοποιούμε προσωπικά με διαρκείς επιθέσεις λάσπης. Με φάγαν τα κυκλώματα! Ναι, τα κυκλώματα. Ότι προσωπικά δεν με νοιάζω να κολλήσω το κινητό μου τηλέφωνο καθόλου. Γιατί δεν καταλαβαίνω γιατί τόσο πολύ και αν τον κύριο Δουλάκη το κινητό του. Σοβαρά. Επειδή λοιπόν δεν ξέρετε ποιος μπορεί να το κάνει. Εάν υποτεθεί ότι κάποιος έχει δικά μου
ηχητικά ή δικά μου μηνύματα στην κατοχή του, αυτά είναι προϊόν παράνομης παρακολούθησης. Με την ελληνική νομοθεσία είναι κακούργημα που τιμωρείται με 20 χρόνια φυλακή. Όποιος διανοηθεί να το ξαναπεί θα του κάνω μήνυση. Ότι προσωπικά δεν με νοιάζω να ακολουθεί το κινητό μου τηλέφωνο καθόλου. Γιατί δεν καταλαβαίνω γιατί τόσο πολύ και αν τον κύριο Δουλάκη το κινητό του. Έτσι, σοβαρά, τώρα. Δεν είμαστε όλοι ίδιοι. Δεν είμαστε όλοι ίσοι. Και δεν πρόκειται να γίνουμε ποτέ. Με ρωτούσαν κάποιοι φίλοι, καλά, σε αν δεν σε παρακολουθούν, τι να παρακολουθήσουν, θα είναι ηλίθιοι. Δηλαδή, το ότι είναι ηλίθιοι είναι, δεν το συζητώ. Όλοι αυτοί που κάνουν τη δουλειά είναι βλαμμένοι και ηλίθιοι, έτσι. Πρόκειται περί ανθρώπου με καθυστερημένη διανοητική ανάπτυξη. Βλαμμένοι, πειραγμένοι, δηλαδή είναι για θεραπεία, είναι για μέσα. Αν ακούς το τηλέφωνο του αλλού, τις τηλεφωνικές συνδιαλέξεις του αλλού, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνεις είναι να πας στον γιατρό σου. Όχι ψυχοθεραπεία, όχι, όχι. Είσαι βαθιά άρρωστος, θέλεις κανονική θεραπεία σε ψυχίατρο. Είμαι περίεργος να μάθω στο τέλος ποιος από τους δυο μας θα βγει τραλός. Άρα θεωρώ πρώτα απ' όλα λοιπόν αυτόν που παρακολουθεί πρώτα απ' όλα βαθιά άρρωστο και μετά και ηλίθιο. Μην τον πω και μαλάκα δηλαδή. Ποιος ήταν αυτός που παρακολουθεί. Ποιος ήταν. Μάλιστα. Δεν ξέρω. Δεν ξέρεις τι δεν ξέρεις. Δηλαδή ξέρω, αλλά δεν ξέρω το όνομά του. Το μαλάκα με την έννοια του αυτοικανοποιείται να ακούει τον άλλον. Άρα είναι κατά κυριολεξία μαλάκας. Τα χαρακτηριστικά δεν τα θυμάσαι. Ού, βέβαια, ήταν ψηλός έτσι. Με τρίο αναστήματος. Αυτός που παρακολουθεί. Έτσι για να, γιατί το λέω και χορταίνει το στόμα μου, γιατί είναι γεμίζει. Και δεν το λέω μεταφορικά, όχι, όχι. Κατά κυριολεξία αυτός που παρακολουθεί είναι μαλάκας. Δεν μου λες, αν τον ξαναδείς τον θυμάσαι. Ου, βέβαια. Ή τα βατσίδες στα θεωρία και εμείς το λάκκο με τα θηρία. Εδώ πέρα φαίνεται ότι υπάρχει ένα σύστημα παρακολουθήσεων το οποίο εκπορεύεται από κέντρο του Μαξίμου. Να μην πω εγώ ότι ο Μητσοτάκης δεν το λες. Ότι εκπορεύεται από εκεί. Καταρχάς αυτό είπε η Πέγκα την προηγούμενη εβδομάδα, την Παρασκευή. Δεν με νοιάζει εμένα τι είπε η Πέγκα. Ποιος είναι αυτός ο Ίκας? Αυτό όλοι το πληρώνουμε. Δεν το πληρώνω εγώ. Α, δεν μας νοιάζει. Δεν μας νοιάζει τι λέει η μια επιτροπή. Κάτι γατάκια παραλαμβάνω του. Κάτι γατάκια. Έρευνα κάνει. Είναι ξέρει η Πέγκα ότι παρακολουθείς γύρω από το Μαξίμου. Πού το ξέρεις είμαι εγώ. Ότι στην Ελλάδα υπάρχει Predator, παρακολουθούνται πολιτικοί δημοσιογράφοι και ιδιώτες. Παντού υπάρχει το Predator. Φυσικά. Μας λέει η Πέγκα. Και στην Ελλάδα. Και στην Ελλάδα. Ναι, επειδή κυκλοφορούν κάτι σιριζογατάκια. Λέει λοιπόν το άρθρο 25 του Συντάγματος ότι όλα τα κρατικά όργανα είναι υποχρεωμένα να διασφαλίζουν την ανεμπόδιστη άσκηση των δικαιωμάτων του ανθρώπου, των ατομικών δικαιωμάτων. Όταν λοιπόν είναι γνωστό στη δικαιοσύνη ή στην αστυνομία ή σε οποιαδήποτε άλλη αρμόδια αρχή ότι υπάρχει ένα φυσικό πρόσωπο ή ένα νομικό πρόσωπο που έχει στην κατοχή του αυτή την υποδομή, ναι, της συστηματικής δηλαδή υπονόμευσης, παραβίασης του ατομικού δικαιώματος, της απόλυτης προστασίας του απαραβίαστου δηλαδή των επικοινωνιών, είναι υποχρεωμένη η πολιτεία να ψάξει και να το βρει. Ναι. Ποιος το έχει? Και βέβαια με βάση τις ισχύουσες διατάξεις του ποινικού νόμου να βάλει τις κυρώσεις που απαιτούνται. Μέχρι τώρα δεν έχω δει κάποια συγκεκριμένη κίνηση από την πλευρά των εισαγγελικών αρχών. Αντιθέτως, όλοι κινούνται σε ένα περιφερειακό έτσι, πεδίο που μάλλον άλλους σκοπούς ενδεχομένως να υπηρετούν. Άντε καλέ! Πλησιάζουμε σιγά σιγά προς τις εκλογές του 2023. Δεν είναι τώρα η ώρα να ξανακυλήσουμε την πολιτική ζωή της χώρας στο βούρκο. Στο βούρκο δεν θα πέσω. Την πολιτική ζωή της χώρας στο βούρκο. Και στην τροπή. Και απέναντι σε όσους επιμένουν να ανακαλύπτουν ιστορίες επιστημονικής φαντασίας. Κι αν η δική μες στη ζωή κανείς δεν θα με πει. Η δικιά μας απάντηση είναι αυτό που συμβαίνει σήμερα νότιο-δυτικά της Πελοποννήσου και της Κρήτης. Ζήτω Μητσοτάκης. Ζήτω Μητσοτάκης. Άλλο γι' αυτό. Καλά τα πάει. Η εκκίνηση της διαδικασίας εξόρυξης υδροαναθράκων για να μπορέσουμε ως χώρα να ενισχύσουμε την ενεργειακή μας επάρκεια. Εγώ δεν τον αλλάζω με τίποτα. Μπορεί και καλύτερα. Τι άλλο θέλετε, θα πάρει την πόλη, δεν το Μητσοτάκης. Αν έρθει και ο Τσίπρας, ακόμα καλύτερα.
πολλά σου στέρισε. Αυξήσεις στα σούπερ μάρκετ που ξεπερνούν. Οι τιμές εκτοξεύονται, αλλά οι κολλημένοι μισθοί σε συνάρτηση με την τρέλα. Οι μισθοί κολλημένοι σε συναγωγιώδη καλλιτιμία. Αυξήσεις στο ρεύμα. Δεν είναι τρέιλερ ταινία η ζωή σου. Συμβαίνει τώρα. Μα η ζωή είναι πολύ.